Λοιπόν, Θάνος Πλεύρης, η τηλεφωνική μας γραμμή. Μας ακούς, Θάνο? Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Για πες, σήμερα είχαμε τη δίκη με τον Αλβανό δολοφόνο αδέσποτο, ναι. Ναι, έγινε η δίκη σήμερα στο μονομελές πρωτοδικείο. Ουσιαστικά τι ήταν ο θάνατος, η δολοφονία 2 σκύλων. Για την ακρίβεια, το περιστατικά το οποίο έχει γίνει είναι ότι δελέασε 3 σκυλιά να μπουν μέσα σε έναν χώρο όπου βρισκόταν ο συγκεκριμένος δράστης. Τα 2 μπήκανε μέσα και τους κατάφερε χτυπήματα κατά τέτοιο τρόπο που ουσιαστικά έγινε συντριβή στο κρανίο τους, και μάλιστα ενώ ήταν ζωντανά τα έβαλε μέσα σε σακούλα προκειμένου να τα θάψει. Ξεσηκώθηκαν εκεί πέρα οι κάτοικοι γύρω. Ευτυχώς ήρθε και αστυνομία. Δυστυχώς το ένα σκυλί έχει καταλήξει πλέον, έμεινε 8 μέρες ζωντανό αλλά δεν μπορούσε να παραμείνει. Το άλλο είναι σε καλή κατάσταση και σήμερα δικάστηκε. Δυστυχώς το νομικό πλαίσιο, Γιάννη, είναι ένα πολύ προκλητικό νομικό πλαίσιο, καθώς η μέγιστη ποινή που μπορεί να μπει είναι 6 μήνες. Καταδικάστηκε και για τις 2 πράξεις με 9 μήνες, ήταν το μέγιστο που μπορούσε να βάλει το δικαστήριο. Και το πολιτικό μέρος της υπόθεσης που είχε αυτό ένα ενδιαφέρον είναι... Να πούμε καταρχάς, εσύ ήσουν δικηγόρος, ναι, εγώ ήμουν δικηγόρος από την πλευρά των φιλοζωικών, ναι. Το θετικό στην υπόθεση είναι ότι έρχεται ένα καινούριο νομοσχέδιο τώρα, μάλιστα αύριο μπαίνει σε συζήτηση και τώρα κάνουμε τις τελευταίες τροποποιήσεις, το φέρνει ο Αστέριος ο Ροντούλης, όπου μέσα εκεί πλέον αυστηροποιούνται σοβαρά αυτά τα δικήματα, γίνονται σοβαρά πλημελήματα. Και ελπίζουμε να πείσουμε και τον Αστέριο να τα κάνει και ακόμα πιο αυστηρά. Αλλά σε κάθε περίπτωση, τέλος πάντων, είχε σημασία. Εγώ είμαι ευχαριστημένος γιατί ασχολούμαι με αυτά τα θέματα πάρα πολύ. Ναι. Και πρώτη φορά είδα να δίνεται τόση δημοσιότητα. Αυτό ήταν καλό, γιατί δυστυχώς σε όλη την επικράτεια, Γιάννη, γίνονται καθημερινά βασανισμός ζώων, δραματικές περιπτώσεις. Και είναι σημαντικό που έστω με αυτή τη δημοσιότητα ευελπιστώ ότι θα υπάρξει μια περαιτέρω ευαισθητοποίηση για να καταγγελθούν αυτά τα περιστατικά βίας. Ναι, και κάποιοι να μαζευτούν. Ακριβώς. Πούμε, το καινούριο νομικό πλαίσιο είναι κάτι το οποίο ήταν έτοιμα των φιλοζωικών ενώσεων. Ήταν έτοιμα των φιλοζωικών ενώσεων και το καινούριο νομοθετικό πλαίσιο, και μάλιστα έχει ποινές αυτή τη στιγμή έως και 5 χρόνια. Δηλαδή είναι πραγματικά ένα αυστηρότατο νομικό πλαίσιο σε βάρος αυτών των καταστάσεων. Και το φέρνει ο Αστέριος ο Ροντούλης, το φέρνει σε αύριο ξεκινάει η συζήτησή του στην Επιτροπή της Βουλής, δηλαδή μέχρι το τέλος του Ιανουαρίου θα έχει ψηφιστεί. Επιτέλους. Καλησπέρα κύριε Θάνο Πλεύρη, Μανώλης Φρυδάκης. Μια ερωτησούλα. Υπήρξε από τον Αλβανό καμία δικαιολογία σχετικά με γιατί το έκανε? Λοιπόν, αυτό υποτίθεται, ο ισχυρισμός της δικηγόρου που ήταν εκεί, γιατί ο ίδιος δεν ήρθε, ήταν ότι βρέθηκε σε κατάσταση ανάγκης γιατί έτρωγε τις κότες, που βέβαια αυτό δεν αποδείχτηκε, αλλά να σας πω και κάτι, και σε κατάσταση ανάγκης να ήταν, πας, άμα έρθει ένας σκύλος να πάει να σου φάει μια κότα εκεί πέρα, το χτυπάς να φύγει και ως εκεί. Αλλά το προκλητικό της υπεράσπισης, που εγώ δεν περίμενα ότι μπορούσε να υποθεί τέτοιο πράγμα, ήταν ότι πρέπει, λέει, να του αναγνωριστεί, προσέχτε, ως ελαφρυντικό το γεγονός ότι επειδή έχει μεγαλώσει, λέει, σε έναν ξένο τόπο που εκεί πέρα δεν υπάρχει ευαισθησία στα θέματα τα φιλοζωικά, κατά την άποψή του αντέδρασε με ένα λογικό τρόπο και πρέπει αυτό να το κάνουμε αποδεκτό. Δηλαδή με το στανιό να έχουμε την κουλτούρα τους, με το στανιό την κουλτούρα τους. Ένας ασύλληπτος ισχυρισμός, δηλαδή επειδή εκεί πέρα, λέει, μεγάλωσε σε κάτι χωριά, λέει, της Αλβανίας και εκεί πέρα υπάρχει μια τέτοια συμπεριφορά, και δηλαδή επειδή μεγάλωσε έτσι θα μεταφέρει αυτή τη συμπεριφορά του εδώ πέρα. Ναι, και πρέπει να την αποδεχτούμε και προσπαθούν να μας κάνουν ίσα μαζί τους, τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, χάρηκα πολύ. Να σε καλά. Καλή δύναμη. Γεια χαρά, γεια. Να σε καλά. Έβγε λοιπόν στο Θάνο τον Πλεύρη, δεν μπορούσε να μιλήσει και πολύ γιατί είχε μια σημαντική συνάντηση. Μέχρι 5 χρόνια θα πάνε για διάφορες ιστορίες. Αλλάζει το πλαίσιο, ναι. Το οποίο ήταν έτοιμα, χρόνιο έτοιμα τον... Να σε ρωτήσω, ρε Γιάννη. Θυμάσαι ποιος είχε πει ότι φαίνεται τι άνθρωπος είσαι από τον τρόπο που συμπεριφέρεσαι στα ζώα? Δεν το θυμάμαι. Κάποιος αλλά ναι, συμφωνώ απόλυτα. Να πούμε τι, για να έχει εικόνα ο κόσμος. Μέχρι τώρα, και γι' αυτό είναι και πολύ σημαντική η απόφαση που κατάφερε να αποσπάσει ο Θάνος σήμερα από το δικαστήριο,
Μέχρι τώρα με βάση το νομοθετικό πλαίσιο που υπάρχει, η ανώτατη ποινή ήταν 6 μήνες με αναστολές κλπ. Κατάφερε ο Θάνος σήμερα στο συγκεκριμένο και το περάσανε σαν 2 περιστατικά και όχι 1, γιατί χτύπησε 2 σκυλάκια, 3 σκυλάκια βασικά. Όχι 2, το τρίτο δεν μπήκε μέσα. 2, το τρίτο δεν μπήκε μέσα, το ένα κατέληξε. Όχι, 3 χτύπησε γιατί πήρε και για το τρίτο πρόστιμο. Αλλά περάσανε σαν πράξεις τέτοιο αυτά που τραυμάτισε. Ναι, αυτά που τραυμάτισε. Κατάφερε και τα πέρασε λοιπόν σαν 2 περιστατικά, οπότε πέσαν 6 και 6 μήνες και με το συμψηφισμό γίνανε 9. Χωρίς αναστολή, που σημαίνει ότι αύριο ο τύπος μπαίνει φυλακή για 9 μήνες και πρόστιμο 1.000 για κάθε σκυλάκι που κάνει. Μια ερώτηση επειδή δεν γνωρίζω. Πού έγινε αυτό? Πού έγινε αυτό? Στο Μοσχάτο. Στο Μοσχάτο. Και ο τύπος είπε για κότες. Έχει εκεί πέρα, αυτός δούλευε ρε παιδί μου σε ένα τέτοιο, δεν ξέρω τι ήταν εργοστάσιο κάτι τέτοιο που είχε και ένα κοτέτσι μέσα. Ναι. Και είπε ότι μπήκανε ρε παιδί μου να του φάνε τις κότες. Ναι. Και λες και τώρα δεν μπορούσε να τους διώξει με μια πέτρα, με κάτι ας πούμε. Ναι, δεν μπορούσε να τους κάνει ένα ξούτ. Ναι. Ήταν θέμα. Δεν πατάτε στο βασικό σημείο. Κάτι που τόνισε και ο Θάνος, ο Πλεύρης. Στο ότι επειδή στην Αλβανία είναι έτσι η κουλτούρα τους, πρέπει και αυτό να μεταφερθεί στη χώρα μας. Το κλου νομίζω της όλης υπόθεσης, ανεξαρτήτου όχι μόνο για τα ζώα αλλά και για άλλες, όσο αναφορά για την κακοποίηση των γυναικών σε άλλες χώρες κτλ. Είναι ότι εκεί που πρέπει να εστιάσουμε είναι ότι δυστυχώς, καλός ή κακός, η κουλτούρα μας δεν μπορεί να συνυπάρξει με τις ιδεολογίες αυτών των λαών. Τι να κάνουμε? Με τις κουλτούρες, μπράβο, μια χαρά. Αυτό το πάμε. Δεν μπορούμε. Δηλαδή πρέπει να το τονίσουμε ότι δεν μπορούμε. Είναι δυστυχώς άλλους νόμους έχουν αυτοί, άλλες ιδεολογίες, άλλους ηθικούς κανόνες, τα πάντα. Ακριβώς. Δεν μπορούμε. Καλός ή κακός. Ούτε να τους αλλάξουμε εκεί που τους έχουν στην πατρίδα τους να τους έχουν μια χαρά, αλλά ούτε να μας επιβάλλουν. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε. Όχι το λέω από κακία, αλλά δεν μπορούμε. Δηλαδή τι να κάνουμε. Δεν γίνεται να συμπάρχουμε αυτοί οι λαοί. Βλέπεις ότι έχουμε τεράστιες διαφορές όσον αφορά στον τρόπο σκέψης κάποιων πραγμάτων, είτε νομικά, είτε ηθικά, είτε θεσμικά. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε εμείς για όλα. Δεν μπορούμε, τι να κάνουμε. Θα σου πω το εξής. Έχω κάτι συγγενείς που είναι στην Ολλανδία. Τέλος πάντων εκεί πέρα καθόμαστε, είχαμε πάει ένα Πάσχα και τα λοιπά. Τι ωραία, τι καλά. Ξαφνικά βλέπουμε λαγούς στο χήμα. Με πετραχίλια. Λαγούς ρε φίλε, καθόσουν δηλαδή στο σπίτι στην αυλή και περνάγαν ας πούμε μπροστά σου 4-5 λάγοι. Τώρα φαντάζεσαι, τώρα ο άλλος κριτικός σε καταγωγή του λέμε μισό λεπτό Μάγκη. Μάλλον μωρέ Γιάννη. Του λέμε τι έγινε ρε συντεκνέ, πως και δεν έχεις φάει κανένα λάγο να τον κάνουμε στη φάδα κτλ. Και λέει, είναι πολύ απλά και λέει 1000 φορές να σκοτώσω έναν άνθρωπο παρά να σκοτώσω ένα λαγό. Γιατί στην Ευρώπη μπαμ, τέλος. Φίλε, θα σέβεσαι τη φύση, θα σέβεσαι τα ζώα. Και τελειώνει η υπόθεση. Και έχουν και άλλα που θεωρούμε, δηλαδή, ξέρω εγώ, τρώνε άλογα στην Ιταλία, αυτά που εμείς θα θεωρούμε από τον πολιτισμό μας πιο ιερά ζώα. Και... ναι, σε κάθε πολιτισμό υπάρχουν τα δικά τους τέτοια, ας πούμε. Δηλαδή, εδώ πέρα, επίσης, συγγνώμη. Όχι, έχουν ένα πολιτισμό. Δεν τρώνε γουρούνι. Έχουν διαφορετικούς λόγους. Πες εδώ τρως. Αλλά τρώνε σκύλους, αυτό θέλω να πω τώρα. Εκεί πέρα ερχόμενοι σε επαφή με αφορμή και αυτή την υπόθεση, γιατί πήγα στην πρώτη δίκη που έγινε εκεί πέρα με τον Αλβανό που του την πέσανε και έφαγε καλά, γι' αυτό δεν εμφανίστηκε τώρα. Έφαγε την πρώτη φορά μια χαρά. Ναι, πάνω χέρι κάτω χέρι. Πάνω χέρι κάτω χέρι κανονικά. Τι θέλω να πω. Συζητώντας εκεί πέρα λοιπόν με κάποιες κοπέλες από τους φιλοζωικούς συλλόγους, μου είπαν ότι πλέον είναι καθημερινά τα περιστατικά με λαθρομετανάστες οι οποίοι κλέβουν σκυλιά για να τα φάνε. Μου περιγράψανε περιστατικό μιας κοπέλας με το πιτμπουλάκι. Ναι, με το πιτμπουλάκι, μικρό πιτμπουλ. Το άφησε να πούμε συμφοκίωνος, το έδεσε έξω από ένα μαγαζί να πάει μέσα να πάρει κάτι και της τσιμπήσαν 4 Αφγανοί. Και μου λέει αυτά τα περιστατικά είναι καθημερινά πλέον. Μην πηγαίνουμε μακριά, να θυμηθούμε το περιστατικό του Μανώλη που υπάρχουν χιλιάδες περιστατικά. Δεν μπορούμε να αναφερθούμε τώρα στο αστυνομικό ρεπορτάζ καθημερινά αυτά που γίνονται. Ότι βλέπετε ότι αυτοί οι άνθρωποι τέλος πάντων στη δικιά τους χώρα για 20, 10 και για 5 ευρώ σκοτώνουν μια ανθρώπινη ζωή. Έτσι. Δηλαδή βλέπετε ότι απέχουμε πάρα πολύ όσον αφορά το... Δεν μπορούμε να συνυπάρξουμε. Εντάξει, εμείς είμαστε μετά Χριστό, αυτή είναι προ-Χριστό. Για 5 ευρώ σκοτώνουν. Δηλαδή σε μερικά πράγματα είναι προ-Χριστό ακόμα. Βλέπεις ότι πλέον στο αυτοκίνητο σου μέσα δεν αφήνεις το μισό ευρώ γιατί θα σου σπάσουν το τζάμι για να σου πάρουν μισό ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι είμαστε πολύ μακριά
Βέβαια να είναι καλά όλος ο κόσμος. Δεν είμαστε ούτε πιο μάγκες ούτε πιο υπεράνω άνθρωποι από κάποιους άλλους, αλλά δυστυχώς ο καθένας πρέπει να είναι στη χώρα του, γιατί έτσι είναι και το σωστό. Ή, και στη χώρα να μην είναι, να σέβεται την κουλτούρα, τα ήθη, τα έθιμα, τους νόμους των άλλων. Και αν μεταναστεύσει κάπου, αυτό αν μεταναστεύσει κάπου, να μεταναστεύσει νόμιμα, σεβόμενος τους νόμους του κράτους, να τον επιλέξουνε, να το φιλοξενήσουνε, αλλά όλα αυτά να γίνονται νόμιμα για να ξέρεις ποιοι είναι εδώ πέρα, από πού είναι, να επιλέγουμε κι εμείς, να είναι συγγενείς πολιτισμοί που να μπορούμε να συμβιώσουμε μαζί δηλαδή, τους. Δεν μπορούσαμε να έχουμε μετανάστες Σέρβους. Ναι. Που τόση ανάγκη έχει η Σερβία οικονομικά ή είχε. Ρουμάνους, χιλιάδιο δηλαδή πιο συγγενείς πολιτισμούς. Μπράβο. Που μπορείς να ήμουν μια χαρά. Αλλά εγώ δεν το πω κανένα, ναι, να το σου πω. Καλά, άλλο. Πάμε σε ρόλικα.